Τι θα έλεγες αν σου έλεγα ότι δεν είσαι εσύ αυτός που παίρνει τις αποφάσεις σου? Ότι ο εαυτός που νιώθεις να κατοικεί μέσα στο κεφάλι σου είναι απλώς μια αίσθηση και ότι ίσως αυτή η αίσθηση να είναι η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση που έχεις μάθει να αποκαλείς εγώ? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ψευδαίσθηση του εαυτού και της ελεύθερης βούλησης, για το πόσο ο εγκέφαλος δημιουργεί την εμπειρία του εγώ και γιατί αυτό που νιώθουμε ως έλεγχο δεν είναι αυτό που νομίζουμε. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτή η κατανόηση δεν αφαιρεί νόημα από τη ζωή σου. Αντίθετα, μπορεί να σου δώσει τη βαθύτερη αίσθηση ελευθερίας που έχεις νιώσει ποτέ. Υπάρχει μια αίσθηση που δεν αμφισβητείς σχεδόν ποτέ. Η αίσθηση ότι είσαι κάποιος, ότι υπάρχει ένα κέντρο μέσα σου, ένα σταθερό σημείο που παρατηρεί, αποφασίζει, κινείται μέσα στον χρόνο. Λες, σκέφτομαι, αποφασίζω, διάλεξα και όλα αυτά μοιάζουν αυτονόητα. Αλλά αν σταθείς για λίγο, όχι να σκεφτείς, αλλά να παρατηρήσεις, θα δεις κάτι παράξενο. Οι σκέψεις εμφανίζονται μόνες τους. Τα συναισθήματα αναδύονται χωρίς να ρωτήσουν. Οι παρορμήσεις γεννιούνται πριν προλάβεις να τις ονομάσεις. Κι όμως, κάπου εκεί, σχεδόν αυτόματα, εμφανίζεται μια φωνή που λέει «Αυτό είμαι εγώ». Αλλά ποιος είναι αυτός ο εγώ? Οι περισσότεροι από εμάς νιώθουμε τον εαυτό μας σαν κάτι συμπαγές, σαν μια οντότητα που κατοικεί μέσα στο σώμα, σαν έναν παρατηρητή πίσω από τα μάτια που βλέπει τον κόσμο και παρεμβαίνει σε αυτόν. Αυτή η αίσθηση είναι βαθιά, οικία, σχεδόν αδύνατο να την αμφισβητήσεις, κι όμως δεν είναι κάτι που μπορείς να εντοπίσεις. Αν ψάξεις μέσα στο σώμα σου, δεν θα βρεις ένα κέντρο. Αν ψάξεις μέσα στο νου σου, δεν θα βρεις έναν σταθερό παρατηρητή. Θα βρεις μόνο διαδικασίες, ροές, στιγμές εμπειρίας που αναδύονται και χάνονται. Ο εαυτός, όπως το νιώθεις, δεν είναι αντικείμενο, δεν είναι πράγμα, είναι μια εμπειρία, μια αφήγηση που δημιουργείται από τον εγκέφαλο για να υπάρχει συνοχή, για να υπάρχει συνέχεια, για να μπορείς να λειτουργείς στον κόσμο. Και αυτή η αφήγηση είναι τόσο πιστική που ξεχνάς ότι είναι αφήγηση. Έτσι γεννιέται η ψευδαίσθηση ενός σταθερού εγώ που κινείται μέσα στο χρόνο. Ενός εαυτού που ήταν ίδιος χθες, είναι ίδιος σήμερα και θα είναι ίδιος αύριο, αλλά η αλήθεια είναι πιο λεπτή, πιο ήσυχη και ίσως πιο απελευθερωτική, γιατί αυτό που αποκαλείσαι αυτό δεν είναι κάτι που έχεις, είναι κάτι που συμβαίνει. Και από εδώ ξεκινά το πραγματικό ερώτημα, αν ο εαυτός είναι μια διαδικασία, ποιος είναι αυτός που πιστεύει ότι αποφασίζει? Υπάρχει μια στιγμή πριν από κάθε απόφαση, μια στιγμή που δεν τη θυμάσαι ποτέ, πριν εμφανιστεί η σκέψη, πριν σχηματιστεί η πρόθεση, πριν πεις μέσα σου «τώρα αποφασίζω». Και όμως, εκεί ακριβώς ξεκινάει η απόφαση. Στον καθημερινό σου βίο νιώθεις ότι πρώτα σκέφτεσαι και μετά πράττεις. Ότι ζυγίζεις επιλογές, συγκρίνεις πιθανότητες και στο τέλος επιλέγεις. Αλλά αυτή η εμπειρία είναι πιο πολύ αφήγηση παρά διαδικασία. Ο εγκέφαλος δεν περιμένει τη συνείδηση για να λειτουργήσει. Αντιλαμβάνεται, προβλέπει, συγκρίνει, αντιδρά πολύ πριν η εμπειρία του εγώ αποφάσισα εμφανιστεί στο προσκήνιο. Η συνείδηση δεν είναι το πηδάλιο, είναι το χρονικό. Καταγράφει αυτό που ήδη κινείται. Σκέψου κάτι απλό. Όταν τεντώνεις το χέρι σου για να πιάσεις ένα ποτήρι, δεν συντονίζεις συνειδητά τους μυς σου. Δεν υπολογίζεις αποστάσεις.
Το σώμα ξέρει και ο νους λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο, μόνο που εκεί η διαδικασία είναι αόρατη. Ο εγκέφαλος ζυγίζει σιωπηλά πιθανά μέλλοντα, εξετάζει συνέπειες, ανιχνεύει απειλές και ευκαιρίες, και όταν η διαδικασία φτάσει σε ένα αποτέλεσμα, η συνείδηση το μαθαίνει. Τότε εμφανίζεται η σκέψη «επέλεξα», αλλά η επιλογή είχε ήδη ξεκινήσει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει λήψη αποφάσεων. Σημαίνει ότι η λήψη αποφάσεων δεν συμβαίνει εκεί που νομίζεις. Δεν υπάρχει ένας μικρός κυβερνήτης μέσα στο κεφάλι. Δεν υπάρχει ένα κέντρο που πατάει κουμπιά. Υπάρχει ένα σύστημα σε συνεχή αλληλεπίδραση με τον κόσμο. Και όσο πιο πολύπλοκο είναι το σύστημα, τόσο πιο έντονη γίνεται η αίσθηση του ελέγχου. Αυτή η αίσθηση είναι πραγματική ως εμπειρία, αλλά δεν είναι αυτόνομη. Και εδώ αρχίζει να διαφαίνεται η ρογμή. Αν οι αποφάσεις προκύπτουν από διαδικασίες που προηγούνται της συνείδησης, τότε τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε ελεύθερη βούληση? Αυτό το ερώτημα δεν αφαιρεί νόημα. Αφαιρεί ένα βάρος. Γιατί ίσως η ελευθερία δεν βρίσκεται στον έλεγχο, αλλά στην κατανόηση του πώς πραγματικά λειτουργεί αυτό που είσαι. Όταν ακούμε τη φράση «ελεύθερη βούληση», σχεδόν όλοι φανταζόμαστε το ίδιο πράγμα. Έναν εαυτό που στέκεται έξω από τον κόσμο, που βλέπει επιλογές μπροστά του και ελεύθερα διαλέγει μία. Σαν να υπάρχει ένα κενό ανάμεσα στα αίτια και στο αποτέλεσμα. Σαν να παρεμβαίνει κάτι μαγικό. Αλλά ας ξεκινήσουμε από κάτι πιο απλό, από τη φύση. Υπάρχουν φυτά που όταν πλησιάζουν ένα στήριγμα αρχίζουν να μεγαλώνουν προς τη σωστή κατεύθυνση. Αλλάζουν ρυθμό, αλλάζουν μορφή. Τυλίγονται γύρω από το κλαδί που τα στηρίζει, δεν σκέφτονται, δεν αποφασίζουν όπως το καταλαβαίνουμε εμείς. Και όμως αντιδρούν, προσαρμόζονται, επιλέγουν ένα μονοπάτι ανάμεσα σε άλλα πιθανά. Λέμε ότι είναι αιτία και αποτέλεσμα, μια φυσική διαδικασία. Καθώς όμως ανεβαίνουμε σε επίπεδα πολυπλοκότητας, κάτι αλλάζει. Από τα φυτά στα ζώα, από τα ζώα στους εγκεφάλους και από εκεί στον ανθρώπινο νου. Οι διαδικασίες παραμένουν, αλλά γίνονται τόσο σύνθετες, τόσο πολυεπίπεδες που αρχίζουν να μοιάζουν με ελευθερία. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος βρίσκεται σε συνεχή διάλογο με το περιβάλλον. Υπολογίζει, προβλέπει, συγκρίνει. Φαντάζεται πιθανά μέλλοντα και αξιολογεί συνέπειες. Και μέσα σε αυτό το δίκτυο διεργασιών προκύπτει μία απόφαση, όχι από το πουθενά, όχι έξω από τη φύση, αλλά μέσα σε αυτήν. Η διαφορά δεν είναι ότι εμείς ξεφύγαμε από την αιτιότητα. Η διαφορά είναι ότι δεν μπορούμε να τη δούμε. Οι παράγοντες είναι πάρα πολλοί, οι αλληλεπιδράσεις αμέτρητες και έτσι αυτό που στην ουσία είναι διαδικασία το βιώνουμε ως επιλογή. Εδώ γεννιέται η σύγχυση. Αποκαλούμε αυτή τη διαδικασία ελεύθερη βούληση, αλλά η λέξη ελεύθερη κουβαλά μια υπόσχεση που δεν ισχύει, ότι η απόφαση δεν υπακούει σε τίποτα, ότι δεν έχει ρίζες και όμως έχει. Απόφαση δεν σημαίνει μαγεία, δεν σημαίνει παρέμβαση έξω από τη φύση. Σημαίνει το αποτέλεσμα ενός συστήματος που λειτουργεί όπως ακριβώς σχεδιάστηκε να λειτουργεί. Το πρόβλημα δεν είναι ότι δεν υπάρχει απόφαση. Το πρόβλημα είναι ότι την τοποθετήσαμε σε λάθος σημείο. Και όσο πιστεύουμε ότι η ελευθερία σημαίνει να ξεφεύγεις από τη φύση, χάνουμε την ευκαιρία να καταλάβουμε τι πραγματικά σημαίνει να είσαι μέρος της. Υπήρξε ένα πείραμα που δεν έγινε για να σοκάρει, αλλά τελικά το έκανε. Ο νευροεπιστήμονας Μπέντζαμιν Λίμπετ ζήτησε από ανθρώπους κάτι απλό. Να κάνουν μια μικρή ασήμαντη κίνηση, να κουνήσουν το χέρι τους όποτε το θελήσουν. Τίποτα πιεστικό, τίποτα σημαντικό. Μια καθαρή, ελεύθερη επιλογή. Και τους ρώτησε κάτι ακόμα. Πότε ένιωσαν ότι πήραν την απόφαση? Αυτό που ανακάλυψε όμως ήταν βαθιά ανησυχητικό. Ο εγκέφαλος είχε ήδη ξεκινήσει τη διαδικασία της απόφασης πριν οι άνθρωποι νιώσουν ότι αποφάσισαν.
πριν εμφανιστεί η σκέψη, πριν γεννηθεί το τώρα το θέλω. Η συνείδηση δεν προηγήθηκε, ακολούθησε, σαν να πάτησαν τον διακόπτη για το φως αφού η λάμπα είχε ήδη ανάψει. Για πολλούς αυτό ήταν ένα θεωρητικό έβριμα, για άλλους μια φιλοσοφική λεπτομέρεια. Αλλά αν το δεις προσεκτικά είναι κάτι πολύ πιο προσωπικό, γιατί αν ο εγκέφαλος ξεκινά την απόφαση πριν το καταλάβεις, τότε ποιος είναι αυτός που νιώθει ότι αποφασίζει? Δεν σημαίνει ότι είμαστε ρομπότ. Δεν σημαίνει ότι τίποτα δεν έχει σημασία. Σημαίνει κάτι πιο λεπτό. Ότι η εμπειρία του «εγώ αποφάσισα» δεν είναι η αρχή της πράξης, είναι η αφήγησή της. Αργότερα, παρόμοια πειράματα από ερευνητές όπως ο John D. Allen Haynes έδειξαν ότι ο εγκέφαλος μπορεί να γέρνει προς μία επιλογή δευτερόλεπτα πριν αυτή φτάσει στη συνείδηση. Όχι για να μας στερήσει την ανθρωπιά, αλλά για να μας δείξει πού πραγματικά συμβαίνουν τα πράγματα. Και εκεί γεννιέται το υπαρξιακό σοκ, γιατί αν η απόφαση αναδύεται πριν την αντιληφθείς, τότε ο εαυτός που πιστεύεις ότι κυβερνά, ίσως δεν είναι κυβερνήτης, ίσως είναι ο αφηγητής. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε η συνείδηση δεν κρατά το τιμόνι, κρατά το νόημα. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Όταν λες «εγώ αποφάσισα», δεν λες ψέματα. Απλώς περιγράφεις μια εμπειρία. Αυτή την εμπειρία ορισμένοι επιστήμονες την αποκαλούν συνειδητή βούληση. Την αίσθηση ότι η συνείδηση είναι αυτή που παίρνει τις αποφάσεις, ότι είναι το κέντρο ελέγχου. Και αυτή η αίσθηση είναι πιστική, γιατί εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που χρειάζεται. Η απόφαση έχει ήδη διαμορφωθεί, αλλά η συνείδηση εμφανίζεται και λέει «αυτό ήταν δική μου επιλογή», όχι για να εξαπατήσει, αλλά για να δώσει συνοχή. Ο νους δεν αντέχει το χάος, χρειάζεται ιστορία, χρειάζεται μια γραμμή που ενώνει το πριν με το μετά. Και έτσι η συνείδηση λειτουργεί σαν αφηγητής, παίρνει γεγονότα που έχουν ήδη ξεκινήσει και τα εντάσσει σε μια προσωπική ιστορία με πρωταγωνιστή το εγώ. Γι' αυτό νομίζουμε ότι πρώτα σκεφτόμαστε και μετά πράττουμε, ενώ συχνά συμβαίνει το αντίστροφο. Η σκέψη δεν είναι η αιτία, είναι η μετάφραση. Αν η συνείδηση ήταν πηδάλιο, θα έπρεπε να έχει άμεση πρόσβαση σε όλα όσα συμβαίνουν. Αλλά δεν έχει. Δεν ξέρεις γιατί σου ήρθε μια σκέψη. Δεν ξέρεις γιατί ένα συναίσθημα εμφανίστηκε. Δεν ξέρεις γιατί μια επιθυμία ξαφνικά έγινε έντονη. Και όμως όταν εμφανιστούν τα αναλαμβάνεις. Λες, εγώ το θέλω. Εγώ το διάλεξα. Αυτή δεν είναι απάτη με κακή πρόθεση. Είναι μια χρήσιμη ψευδαίσθηση. Χάρη σε αυτήν μπορείς να λειτουργείς, να σχεδιάζεις, να επικοινωνείς, να έχεις αίσθηση ταυτότητας. Αλλά το πρόβλημα ξεκινά όταν μπερδεύουμε τον αφηγητή με τον οδηγό. Όταν πιστεύουμε ότι η συνείδηση κρατά το τιμόνι, ενώ στην πραγματικότητα παρατηρεί τη διαδρομή. Η συνείδηση δεν είναι το πηδάλιο, είναι ο χάρτης. Και ίσως η αληθινή ελευθερία δεν βρίσκεται στο να ελέγχεις τα πάντα, αλλά στο να βλέπεις καθαρά ποιος ρόλος σου ανήκει και ποιος όχι. Φαντάσου ένα κύμα στον ωκεανό, μπορείς να το δείξεις με το δάχτυλο, να του δώσεις όνομα, να πεις «αυτό είναι κύμα», αλλά όλοι ξέρουμε κάτι βαθύτερο. Το κύμα δεν είναι αντικείμενο, δεν είναι κάτι ξεχωριστό από τον ωκεανό. Είναι μια κίνηση, ένα μοτίβο που αναδύεται, κορυφώνεται και σβήνει, χωρίς ποτέ να αποσπάται από το νερό. Ο εαυτός μοιάζει πολύ με αυτό. Τον δείχνεις και λες «εγώ». Μιλάς για αυτόν σαν να είναι πράγμα, σαν να έχει όρια, σταθερότητα, διάρκεια. Αλλά όταν τον κοιτάξεις προσεκτικά, δεν βρίσκεις αντικείμενο, βρίσκεις ροή. Ο εγκέφαλος δεν είναι μηχανή που περιμένει εντολές. Είναι ένα σύστημα σε συνεχή κίνηση. Σήματα εμφανίζονται, αλληλεπιδρούν, εξαφανίζονται. Σκέψεις γεννιούνται και χάνονται. Συναισθήματα ανεβαίνουν και πέφτουν. Τίποτα δεν μένει ίδιο για 2 στιγμές. Κι όμως,
Μέσα σε αυτή τη συνεχή μεταβολή, ο νους δημιουργεί την αίσθηση σταθερότητας, όπως το κύμα μοιάζει να έχει μορφή, ενώ στην πραγματικότητα είναι κίνηση. Έτσι γεννιέται η ιδέα του εαυτού. Και μαζί της ένα όριο. Εγώ εδώ, ο κόσμος εκεί. Αλλά αυτό το όριο είναι πιο διάτριτο από όσο φαίνεται. Το σώμα ανταλλάσσει συνεχώς ύλη με το περιβάλλον. Οι σκέψεις σου επηρεάζονται από λέξεις που άκουσες, από βλέμματα, από αναμνήσεις που γεννήθηκαν σε άλλους χρόνους και τόπους. Ο κόσμος δεν είναι έξω, περνά μέσα σου. Και εσύ δεν είσαι κλειστό σύστημα, είσαι ανοιχτή διαδικασία. Όπως το κύμα δεν υπάρχει χωρίς τον ωκεανό, έτσι και ο εαυτός δεν υπάρχει χωρίς τον κόσμο. Και ίσως η σύγχυση ξεκινά όταν προσπαθούμε να κρατήσουμε κάτι που από τη φύση του κινείται. Γιατί αυτό που είσαι δεν είναι πράγμα που χάνεται, είναι ροή που συνεχίζεται. Και όταν το δεις αυτό καθαρά, κάτι χαλαρώνει. Δεν χρειάζεται να προστατεύεις έναν συμπαγή εαυτό, γιατί ποτέ δεν υπήρξε τέτοιος. Υπήρχε μόνο η κίνηση και η εμπειρία της. Όταν περπατάς στο δρόμο, δεν νιώθεις ότι βρίσκεσαι πάνω σε μία σφαίρα που γυρίζει με χιλιάδες χιλιόμετρα την ώρα. Νιώθεις ότι η γη είναι επίπεδη, σταθερή, ακίνητη. Και αυτή η αίσθηση είναι χρήσιμη. Δεν είναι αληθινή με επιστημονικούς όρους, αλλά είναι λειτουργική. Σε βοηθά να περπατήσεις, να οδηγήσεις, να ζήσεις. Αν έπρεπε κάθε στιγμή να νιώθεις την καμπυλότητα της γης, θα ήσουν συνεχώς αποπροσανατολισμένος. Η πραγματικότητα θα γινόταν βάρος. Κάτι παρόμοιο συμβαίνει και με τον εαυτό. Η αίσθηση ότι είσαι ένα σταθερό εγώ που παίρνει αποφάσεις και κινείται μέσα στον χρόνο δεν είναι η απόλυτη αλήθεια, αλλά είναι εξαιρετικά χρήσιμη. Χωρίς αυτήν δεν θα μπορούσες να σχεδιάσεις, να αναλάβεις ευθύνες, να επικοινωνήσεις με άλλους ανθρώπους. Η ψευδαίσθηση δεν είναι λάθος του νου, είναι εργαλείο του. Ο εγκέφαλος δεν σχεδιάστηκε για να αποκαλύπτει την απόλυτη φύση της πραγματικότητας. Σχεδιάστηκε για επιβίωση, για αποτελεσματική λειτουργία μέσα στον κόσμο. Και για να το πετύχει αυτό, απλοποιεί, συμπυκνώνει, δημιουργεί ιστορίες. Το πρόβλημα δεν είναι ότι πιστεύουμε αυτές τις ιστορίες. Το πρόβλημα είναι όταν τις περνάμε για την ίδια την πραγματικότητα. Όταν νομίζουμε ότι το εγώ είναι κάτι που πρέπει να προστατεύουμε συνεχώς. Όταν θεωρούμε ότι κάθε σκέψη μας ορίζει. Όταν παίρνουμε το λάθος προσωπικά. Αλλά το λάθος δεν είναι εχθρός. Η ψευδαίσθηση δεν είναι σφάλμα. Είναι προσαρμογή. Και όταν το καταλάβεις αυτό, κάτι αλλάζει. Δεν χρειάζεται να πολεμάς το νου σου. Δεν χρειάζεται να σβήσεις τον εαυτό. Χρειάζεται απλώς να ξέρεις πότε να τον χρησιμοποιείς και πότε όχι. Όπως ξέρεις ότι η γη δεν είναι επίπεδη, αλλά συνεχίζεις να περπατάς πάνω της χωρίς φόβο. Η κατανόηση δεν αφαιρεί σταθερότητα, προσθέτει ελευθερία. Υπάρχει μια στιγμή που η κατανόηση πάβει να είναι ιδέα και γίνεται ανακούφιση. Η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι δεν ελέγχεις τα πάντα και ότι αυτό είναι εντάξει. Δεν χρειάζεται να κρατάς συνεχώς το τιμόνι. Δεν χρειάζεται να διορθώνεις κάθε σκέψη. Δεν χρειάζεται να διαχειρίζεσαι κάθε συναίσθημα σαν πρόβλημα, γιατί πολλά από αυτά δεν είναι επιλογές. Είναι φαινόμενα. Τα συναισθήματα έρχονται όπως ο καιρός. Η λύπη δεν είναι αποτυχία. Ο θυμός δεν είναι λάθος. Η απογοήτευση δεν σημαίνει ότι κάτι πήγε στραβά μέσα σου. Σημαίνει ότι είσαι άνθρωπος. Το πρόβλημα ξεκινά όχι όταν νιώθεις, αλλά όταν ταυτίζεσαι. Όταν λες «Είμαι ο θυμός μου, είμαι η σκέψη μου, είμαι αυτή η κατάσταση». Αλλά δεν είσαι. Ο θυμός είναι ένα κύμα που περνά. Η σκέψη είναι μια λέξη που εμφανίζεται. Το συναίσθημα είναι μια κίνηση στο σώμα. Εσύ είσαι ο χώρος μέσα στον οποίο όλα αυτά συμβαίνουν. Και όταν το δεις αυτό, κάτι χαλαρώνει βαθιά.
Δεν χρειάζεται να πολεμήσεις τον θυμό για να φύγει. Δεν χρειάζεται να φτιάξεις τη λύπη για να προχωρήσεις. Αρκεί να σταματήσεις να τους ζητάς να φύγουν. Η αποδοχή δεν είναι παραίτηση, είναι κατανόηση. Και μέσα σε αυτήν την κατανόηση εμφανίζεται μία άλλη μορφή δύναμης. Όχι η δύναμη του ελέγχου, αλλά η δύναμη της παρουσίας. Όταν σταματάς να παλεύεις με το μέσα σου, έχεις περισσότερη ενέργεια για το έξω σου. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Δεν χρειάζεται να είσαι καλύτερος. Δεν χρειάζεται να είσαι πιο ήρεμος. Δεν χρειάζεται να είσαι διαφορετικός. Χρειάζεται μόνο να δεις καθαρά ότι αυτό που περνά από μέσα σου δεν είναι αυτό που είσαι. Και αυτή η συνειδητοποίηση δεν σε μικραίνει, σε ελευθερώνει. Ίσως μετά από όλα αυτά να περιμένεις ένα συμπέρασμα. Κάτι να κρατήσεις, κάτι να πιστέψεις. Αλλά αυτό δεν είναι ένα βίντεο που θέλει να σου πάρει κάτι. Είναι ένα βίντεο που θέλει να σου το επιστρέψει. Ο εαυτός όπως τον ένιωθες δεν καταρρέει, δεν εξαφανίζεται, απλώς επανατοποθετείται. Δεν είναι ο κυβερνήτης της ζωής σου, είναι η εμπειρία της. Μια αφήγηση που γεννιέται κάθε στιγμή, καθώς ο κόσμος συναντά το νευρικό σου σύστημα, καθώς ήχοι, εικόνες, σκέψεις και συναισθήματα εμφανίζονται και φεύγουν. Αυτό δεν είναι μηδενισμός. Δεν σημαίνει ότι τίποτα δεν έχει αξία. Σημαίνει το αντίθετο. Όταν σταματάς να προσπαθείς να προστατεύσεις έναν σταθερό εαυτό, κάθε στιγμή γίνεται πιο ζωντανή. Δεν χρειάζεται να είσαι κάτι. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα. Δεν χρειάζεται να κρατάς τον έλεγχο. Η ζωή συμβαίνει. Και εσύ είσαι μέρος της. Όχι έξω από αυτήν. Όχι απέναντί της. Αλλά μέσα της. Και αυτό είναι αρκετό. Αυτή η κατανόηση δεν σου ζητά να αλλάξεις τη ζωή σου. Σου ζητά μόνο να τη συναντήσεις όπως είναι. Εδώ, τώρα. Με ό,τι υπάρχει. Με ό,τι περνά. Με ό,τι νιώθεις. Χωρίς βιασύνη. Χωρίς αντίσταση. Χωρίς φόβο. Γιατί δεν χρειάζεται να γίνεις κάτι άλλο για να είσαι παρόν. Ήσουν πάντα. Και αν κάτι αξίζει να κρατήσεις από αυτό το ταξίδι, δεν είναι μια ιδέα. Είναι αυτή η μικρή, ήσυχη ανακούφιση που εμφανίζεται όταν σταματάς να προσπαθείς να είσαι κάποιος και απλώς είσαι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.